Δεν φάνηκε, Έρχεται ο πρώτος είναι ο Καλοφύρης και ο δεύτερος ο Σπανός. Στην κορφή του Ολύμπου φτάνουν. Άντε Νικόλα Βάρα! Βάρα Νικόλα! Έλα Κερνάντες! Θέλει και το Νικόλα? Μπράβο παιδιά! Από Δημήτρη προς όλους, οι δύο πρώτοι φύγαν από μένα. Έρχεται. Έλα Βαγγέλη! Έλα ρε! Μπράβο ρε! Τώρα έρχεται ο Βαγγέλης ο δικός μας. Πάει πολύ καλά, ξεκούραστος φαίνεται. Βαγγέλη, πώς πάει? Καλά? Σιγά κουράγιο έτσι, σε περιμένει ο Ηλιάς κάτω. Ο αθλητής το έχει και βλέπετε οι ορειβάτες που είχαν πάει στο καταφύγιο κατεβαίνουν όλοι μαζί. Έχω δρόμο από 45 χιλιόμετρα. Μπράβο παιδιά, 22ο είστε. Πάει πολύ καλά. Βλέπετε, είναι κάτω από το στεφάνι, πετάει. Μπράβο ρε Χριστό! Μπράβο! Σε περιμένουνε κάτω. Βλέπετε, περνάει μάλλον η πέμπτη γυναίκα. Κατάκος εδώ, ήρωας, ήρωας! Τώρα μάλλον η έκτη γυναίκα.